Το προηγούμενο Fiesta ST είχε κορυφαία οδική συμπεριφορά, αλλά με τον δίλητρο ατμοσφαιρικό κινητήρα που έκρυβε κάτω από το καπό του, υστερούσε σε σχέση με τον ανταγωνισμό τόσο σε επιδόσεις όσο και σε κόστος χρήσης. Με το νέο ST, η Ford αποφάσισε να πάρει το αίμα της πίσω. Έχει έναν σύγχρονο 1600 turbo, πλούσιο εξοπλισμό και πολύ λογική τιμή, οπότε πλέον στοχεύει κατευθείαν στην κορυφή της κατηγορίας. Το ST ξεχωρίζει από το χιλιάρι Fiesta Sport των 125 ύπων χάρη στο διαφορετικό εμπρός προφυλακτήρα, αλλά και το βαμμένο κάτω τμήμα στον πίσω διαχύτη. Οι 17 ρεζάντες τοποθετούνται αποκλειστικά σε αυτό, ωστόσο η σημαντικότερη διαφορά του ST βρίσκεται στο εσωτερικό και κάθομαι πάνω της. Τα καθίσματα έχουν την υπογραφή της Recaro, είναι καλυμμένα από δέρμα και ύφασμα και προσφέρουν πραγματικά κορυφαία πλευρική στήριξη. Αν μάλιστα μπορούσαν να κατέβουν και λίγο χαμηλότερα, θα μιλούσαμε για μια ιδανική θέση οδήγησης. Η Ford έχει προσέξει πάρα πολύ την αίσθηση όλων των χειριστηρίων, όπως άλλωστε περιμένεις από αυτήν. Το τιμόνι έχει σωστό βάρος, ενώ όσο αυξάνει τη ταχύτητα δεν ελαφρώνει ούτε βαραίνει τεχνητά. Το κυβότιο δεν έχει κοντές διαδρομές, αλλά είναι ακριβές και δεν λέει όχι σε γρήγορες αλλαγές. Το πετάλ του φρένου προσφέρει μεστή αίσθηση και σου εμπνέει εμπιστοσύνη, ενώ αυτό του γκαζιού έχει τόσο καλή απόκριση ώστε επίθηκε τον τελευταίο πολέμιο των κινητήρων turbo σε μικρά GTI. Με τα σημερινά δεδομένα της κατηγορίας, οι 182 ύποι και τα 24,5 κιλά ρομπή που αποδίδει ο EcoBoost δεν εντυπωσιάζουν. Ωστόσο, στην πράξη έχει την αίσθηση ότι αποδίδει ακριβώς την ίδια δύναμη από τις 2 ως τις 6.000 στροφές, ενώ και κόντρα στο χρονόμετρο τα καταφέρνει μια χαρά. Το 0% σε 7,4 δευτερόλεπτα δεν ξεχωρίζει από τον ανταγωνισμό, όμως σε κάθε άλλη μέτρηση ανεξαρτήτως στροφών, το Fiesta συγκρίνεται με τους καλύτερους της κατηγορίας του και συνήθως νικάει. Για παράδειγμα, το 60-160 ολοκληρώνεται σε 13,2 δευτερόλεπτα, δηλαδή 8 δέκατα γρηγορότερα από το Mini Cooper S και σχεδόν 2 δευτερόλεπτα πιο γρήγορα από το Polo GTI. Στην πρώτη χαλαρή βόλτα, η ανάρτηση του ST σε συνδυασμό με τα χαμηλοπρόφιλα ελαστικά του ίσως σε ενοχλήσει. Δεν κοπανάει, όμως περνάει από τις ανομαλίες του δρόμου σαν ένα κομμάτι, οπότε σε ταρακουνάει αρκετά. Όσο ανεβαίνει η ταχύτητα πάντως, δουλεύει πολύ καλύτερα, ενώ στον επαρχιακό δρόμο το ST βρίσκεται στο στοιχείο του. Η κλίση είναι ελάχιστη, το μπροστινό δεν υποστρέφει σχεδόν ποτέ στην είσοδο, ενώ η ελικτική πρόσφυση σου επιτρέπει να πατήσεις γκάζι από πολύ νωρίς και να κινηθείς τελικά πολύ γρήγορα. Το ESP δεν είναι ιδιαίτερα παρεμβατικό, όμως για να απολαύσεις την ουσία του ST πρέπει να επιλέξεις τουλάχιστον το ενδιάμεσο Sport στάδιο. Αυτό επιτρέπει στο πίσω μέρος να αποκτήσει μια γωνία στην είσοδο και να φανερώσει έτσι την ιδανική ισορροπία του ST στο όριο. Με το σύστημα πλήρως απενεργοποιημένο, η τροχιά ρυθμίζεται όπως ακριβώς θέλεις με το τιμόνι και τον γκάζι. Και τα δύο παρέχουν την ακρίβεια που χρειάζεται, ενώ το πίσω μέρος ποτέ δεν αντιδρά απότομα ώστε να σε τρομάξει και να σε φέρει σε δύσκολη θέση. Το ST αποτελεί υπόδειγμα για το πώς πρέπει να είναι στημένο ένα σωστό GTI. Με ζωηρή οδήγηση βέβαια η κατανάλωση εύκολα ξεπερνάει τα 11 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Χρειάζεται αρκετή αυτοσυγκράτηση με δεδομένες τις ικανότητες του αυτοκινήτου που οδηγείς για να διατηρήσεις τη μέση κατανάλωση κοντά στα 9,5. Για τις περιπτώσεις που απλώς μετακινείσαι χωρίς να εκμεταλλεύεσαι τα οδηγικά του χαρίσματα, το ST είναι πολύ καλά εξοπλισμένο. Το ηχοσύστημα της Sony με τα 8 ηχεία, ο Bluetooth και τη θύρα USB ανήκει στο βασικό εξοπλισμό, όπως άλλωστε και ο αυτόματος κλιματισμός και τα καθίσματα της Recaro. Οτιδήποτε υπάρχει στο αυτοκίνητο της δοκιμής είναι στάνταρ στο βασικό Fiesta ST που κοστίζει 18.974 ευρώ με το όφελος απόσυρσης. Με τέτοια τιμή, τουλάχιστον μέχρι να δοκιμάσουμε το 208 GTI και το νέο Clio RS, το Fiesta ST κατακτά την κορυφή της κατηγορίας.